σας παιδιά, είμαι ο John Minecraft 20 και σήμερα θα παίξουμε Roblox Adopt Me. Θα κάνουμε μερικά trades, θα κάνουμε μερικά trades, θα δούμε μήπως πάρουμε κανένα win και θα προσπαθήσουμε να μην μας κεμάρουνε. Ωραία, πάμε στο Adopt Me. Μπαίνουμε λοιπόν εδώ στο game. Συγγνώμη παιδιά, απλώς μου χάλασε λίγο η οθόνη και τώρα την έφτιαξα. Ναι. Ωραία. Θα κάνουμε μερικά trades. Τώρα θα πάω να σας δείξω. Θα μπω με έναν... Ωραία, τώρα θα πάμε στο κέντρο να δούμε μήπως κάνουμε κανένα trade καλό. Ωραία. Ωραία. Άμα μπούμε ποτέ. Ναι. Ωραία, μπαίνουμε. Play. Parent. Ωραία. Μπήκαμε εδώ στο game. Τώρα πάμε στο κέντρο. Πάμε εδώ. Πάμε εδώ. Το έχουν κάνει πολύ ωραίο, η αλήθεια είναι. Δηλαδή, το έχουν κάνει πολύ ωραίο και αυτά τα updates και εδώ πέρα που με το τέτοιο είναι πολύ ωραίο. Φωτογραφίες που τα έχουν όλα μαζί επιτέλους. Είναι modern. Είναι πολύ modern. Ωραίο. Καταλαβαίνετε. Δηλαδή, δεν περίμενα να βγει τόσο ωραίο. Ωραία, πάμε εδώ. Ωραία, ένα λεπτό. Τι πω. Οπα. Ξαναδώ. Ωραία. Και... τρέτσι. Ένα λεπτό, έτσι. Έχει Red Naga Dragon! Ναι. Τι είναι αυτό, ρε! Ωραία. Και να ξεφύγει! Ελπίζω να μην μας τρολάρει τώρα. Ωραία. Ελπίζω να μην μας τρολάρει. Πού είναι? Ωραία, να το. Εδώ είναι. Το έψαχνα και για λίγο. Ωραία, accept. Έβριζε εδώ. Roller neck. Ωραία. Να δω. Αυτό δεν είναι και κατά πολύ απίστευτο. Ωραία, τώρα γράφει να δούμε τι θα μας απο... Maybe one more pet short. Και λέει να βάλουμε άλλο ένα pet. Οπότε θα βάλουμε... Ωραία, θα βάλουμε το robot.
What dragon? Τι, what a dragon. Τι φάση. Θα σε το τρέχω. Μετά θα... Α. Ωραία, θα κάνω. Ωραία, accept. Ωραία. Τι είναι αυτό? Νομίζω προσπαθεί να μας τρολάρει. Ναι, νομίζω προσπαθεί να μας τρολάρει. Γιατί μας δίνουν 3 full grown και 2 που δεν είναι. Βλέπανε. Άρα είναι καλύτερο νομίζω το Naga Dragon. Όλα αυτά τώρα. Το Naga είναι πολύ καλύτερο. Βγάζει το φλερ. Α, οκ. Όχι, δεν θέλω. Έχει και αυτό, αλλά decline. Θα κάνω decline, δεν έχει και τόσο πολύ καλά πράγματα. Το Naga Dragon είναι πάρα πολύ καλό. Έχει και ένα ghost, αλλά... Αυτός εδώ τύπος είναι τέλειος, αλλά... Ο Treat! Treat! Κάνω μόνο Treat. Δεν μπορώ. Το update είναι πολύ ωραίο, μου αρέσει, είναι... Πάνε κάνει πολύ ωραίο. Ωραία, φεύγει. Ωραία, αυτό εδώ είναι 600. Ναι, αυτό εδώ θέλει Robux, αυτό εδώ είναι 600. Αυτό εδώ είναι 1300. Οκ, είναι λίγο κρυβά. Είναι λίγο κρυβά. Αλλά εντάξει. Κάποια μέρα μπορεί να τα φορέσει. Ωραία. Ωραία, πεινάμε και έτσι. Τώρα είναι πολύ. Παιδιά, αυτά για σήμερα. Άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, μια εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω να έχετε ένα καλό Σαββατοκύριακο.